σας πω αυτή τη στιγμή τίποτα περισσότερο από το μεγάλο μας ευχαριστώ, διότι είχατε την καλοσύνη να μας ακολουθήσετε σε αυτό το πέρασμά μας από την Κρήτη, ανάμεσα στον κρητικό λαό, και να ζήσετε κι εσείς αυτόπτε μάρτυρες και αυθήκοοι ό,τι ζήσαμε εμείς. Έχει σημασία αυτή σας η προσπάθεια ή αυτό σας το έργο, διότι καθόμετρον ο καθένας αντιλαμβάνεται τον ρόλον του ως ρόλον δημοσίου κοινωνικού λειτουργού, θα βοηθήσει στο να ενημερωθούν και οι υπόλοιποι συνάνθρωποι μας, οπουδήποτε στον κόσμο ο καθένας σας αναφέρεται, με ό,τι αντιμετωπίσατε ως παρατηρητέ και ως ακροατέ όλες αυτές τις μέρες στην Κρήτη. Εγώ δεν πρόκειται να σας προσθέσω στην εικόνα που ο καθένας σας εσχημάτισε τίποτε περισσότερο, ούτε αφαιρώντας ούτε προσθέτοντας, διότι η εικόνα του καθενός είναι υποκειμενική, καθόν χρόνων διαμορφώθη η βοηθεία των ειδικών του αντιλήψεων. Εκείνο το οποίο θα ήθελα επί τη ευκαιρία της σημερινής μας συναντήσεως είναι να σας προσθέσω την πίστη μου στη σημασία του ρόλου σας για την ζωή των κοινωνιών μας, όχι της ελληνικής κοινωνίας μόνο, αλλά όλων των κοινωνιών εντός των οποίων ανήκουμε ο καθένας ανάλογα με τη χώρα από την οποία προέρχεται. Πρέπει να αντιληφθείτε σαφώς την σοβαρότητα του ρόλου σας και δίδοντας εις τον κόσμο τα αντικειμενικά στοιχεία των γεγονότων, να αφήνετε και εκείνον μαζί σας να εκτιμήσει και τις κρίσεις τις δικές σας, αλλά και ο ίδιος να αναπτύξει τις κρίσεις τις δικές του περί αυτών. Η περίοδος στην οποία ζούμε ως ανθρωπότης είναι κρίσιμος, και είναι κρίσιμος διότι ο πολιτισμός εβοήθησε τόσο ώστε να απολυτρωθεί ο άνθρωπος από τον μόχθον του εντόνου αγώνος για την επιβίωσή του, ώστε ικανοποιώντας τας βασικάς του ανάγκας διεπιβίωση έχει πολύ χρόνο να αναζητεί δραστηριότητες, και όταν δεν βρίσκει χώρο να ασχολείται με κριτική των δραστηριοτήτων των συνανθρώπων του, όχι πάντοτε ερχόμενος με αντικειμενικές θέσεις. Αυτό έχει προκαλέσει ορισμένα φαινόμενα που θα μπορούσε να χαρακτηριστούν ως φαινόμενα αποδεσμεύσεως της κοινωνίας των ανθρώπων, κατάτομα από το συναίσθημα της ευθύνης έναντι των συνανθρώπων τους, όπως αυτό εκδηλώνεται από την συναίσθηση υποταγής την οποία πρέπει να έχει ο καθένας εις τους κοινωνικούς, γραπτούς ή αγράφους, ηθικούς, αλλά και ευρύτερα κοινωνικούς νόμους που πρέπει να διέπουν την ζωή κάθε κοινωνίας. Με αποτέλεσμα σήμερα να αναρχούνται κοινωνίες σε μια σύγκρουση του κατεστημένου προς αυτό που δεν προβάλλεται προς υποκατάστασή του από τους νέους, διότι ακριβώς δεν τους έχουμε βοηθήσει να το διαμορφώσουν ως νέα πραγματικότητα. Η ώρα είναι αργά, το τραπέζι μας περιμένει όλους και θα πρέπει εδώ να σας αφήσω, αφού σας ευχαριστήσω άλλη μία φορά, μεταβιβάζοντάς σας και τα ευχαριστίες των συνεργατών μου κυρίων αντιπροέδρων, ευχόμενος καλά Χριστούγεννα και ο καινούριος χρόνος να φέρει μαζί με την ειρηνική ζωή και την ευτυχία εις όλους τους ανθρώπους επί της γης. Σας ευχαριστώ. Θα σας χαιρετήσω και διακαιραψίζω.